Μαζί μας λοιπόν σήμερα έχουμε έναν νέο γιατρό. Είναι γιατρός υπηρεσίας υπαίθρου, ελπίζω να τα λέω καλά. Έτσι δεν είναι? Ένας μάχημος γιατρός της πρώτης γραμμής, νέος βεβαίως σε ηλικία το εννοούμε και αυτό δίνει ακόμα μεγαλύτερη αξία, ο οποίος έχει και μια ιδιαίτερη ιστορία να μας αφηγηθεί. Είναι ένας από τους λόγους που τον καλέσαμε σήμερα εδώ και όχι βέβαια μοναδικός. Να καλημερίσουμε λοιπόν τον κύριο Σπύρο. Καλημέρα σας. Καλησπέρα μάλλον. Καλημέρα. Ναι. Λοιπόν, είπα και στην αρχή ότι είστε γιατρός υπηρεσίας υπαίθρου, για να είμαστε και πιο συγκεκριμένοι, υπηρετείτε σε ένα νοσοκομείο της ελληνικής επαρχίας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, ναι. Και από όσο ξέρω, τα άλλα θα αφήσω να τα πείτε εσείς, αυτό μονάχα θα επισημάνω. Θελήσατε δηλαδή να προσφέρετε εθελοντικά τις υπηρεσίες σας σε περιοχές που αντιμετωπίζουν μεγάλο πρόβλημα με COVID, γιατί στη δική σας περιοχή δεν ήταν τόσο έντονα τα προβλήματα. Έτσι είναι ακριβώς. Ωραία. Την συνέχεια σε εσάς. Ωραία, ευχαριστώ. Αυτό που συνέβη λοιπόν ήταν ότι όντως στην περιφέρεια μας τα πράγματα ήταν πολύ πιο ήρεμα και έστειλε η δική μας υγειονομική περιφέρεια ένα mail προς όλους τους υγειονομικούς, όσο γιατρούς όσο και νοσηλευτές, και μάλιστα κάποιοι νοσηλευτές ανταποκρίθηκαν και αυτοί στο κάλεσμα και άλλοι γιατροί συνάδελφοι, να επανδώσουμε νοσοκομεία κυρίως της Βορείου Ελλάδος, είτε αυτά ήταν της Θεσσαλονίκης, είτε άλλα νοσοκομεία της Βορείου Ελλάδος, Δράμα, Πέλα κτλ. Όντως κάποιες νοσηλεύτριες μετέβησαν και υπηρέτησαν για ένα σχετικά μικρό χρονικό διάστημα, όπως ακόμα και μια συνάδελφος γενική γιατρός, η οποία τη στιγμή που μιλάμε κιόλας υπηρετεί στο νοσοκομείο της Δράμας. Το θέμα είναι ότι με τη δική μου περίπτωση, και ίσως αυτό δείχνει τη δυσκολία με την οποία αντιμετωπίζουν και οι υπόλοιποι γιατροί υπηρεσίας υπαίθρου, έχει να κάνει με το ότι εν τέλει λόγω γραφειοκρατικών τελείως κολλημάτων, και ενώ εγώ την αίτηση μου την είχα κάνει ήδη από μέσα προς τέλη Νοεμβρίου, ακόμα δεν έχουν έρθει αυτά τα χαρτιά. Σε αυτό δεν φταίει βέβαια η υγειονομική περιφέρεια, η οποία όντως μιλούσα σχεδόν καθημερινά μαζί τους και το έχουν τρέξει πάρα πολύ, αλλά όπως φαίνεται αυτά είναι όλα αποτελέσματα ολιγορίας, το θέσουμε έτσι, από το Υπουργείο. Δηλαδή δεν ξέρουν ακριβώς πώς πρέπει να ολοκληρωθεί αυτή η μεταφορά η μετακίνηση, στο θέσουμε έτσι, του ενός γιατρού υπηρεσίας υπαίθρου σε μια άλλη πόλη και πόσο μάλλον σε μια άλλη υγειονομική περιφέρεια, η οποία είναι αυτή της Μακεδονίας. Ήθελα όμως εδώ να επισημάνω λιγάκι, γιατί βλέπω και από μια μικρή ίσως μετριοφροσύνη. Από όσο όμως ξέρω, δεν ξέρω αν είναι και σωστό αυτό που έχω πληροφορηθεί, για να γίνει αυτή η μεταφορά, να το πούμε έτσι, η μετακίνηση όπως την ονομάσατε κι εσείς, δεχθήκατε να κάνετε όλες τις εφημερίες των γιορτών για να μην επιβαρυνθούν παραπάνω οι συνάδελφοί σας που θα επιβαρύνονταν έτσι καλώς με την απουσία σας. Γιατί να πούμε και αυτό, στα νοσοκομεία μας είναι μετρημένοι οι γιατροί, δεν έχουμε πληθώρα και περίσσευμα. Είχαμε συζητήσει, εντάξει, αυτό έχει να κάνει με ότι είχαμε συζητήσει τότε, το μέσα Νοεμβρίου βέβαια, που εγώ το συζητούσα αυτό το κομμάτι, να φύγω για ένα σχετικά συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, είτε αυτό ήταν ένας μήνας, είτε 20 μέρες, αφήνοντας ένα κομμάτι, αυτό το κομμάτι των γιορτών, ώστε να γυρνώντας πίσω στο δικό μου το νοσοκομείο να κάνω και τις εφημερίες τις οποίες θα είχαν απομειστεί στον διάμεσο που θα έλειπα εγώ ή οι συνάδελφοι. Αλλά εντάξει, τώρα αυτό δεν έχει να κάνει, δεν λέει κάτι. Όχι, δηλαδή... το επισημαίνω γιατί θα πούμε και παρακάτω πόσο είναι δυνατή η θέληση και η δική σας και των άλλων συναδέλφων να βοηθήσουν πραγματικά σε αυτή τη μάχη που δίνεται, σε αυτό που συμβαίνει τέλος πάντων, και πόσο εν τέλει λίγο έτοιμη είναι η πολιτεία να ανταποκριθεί σε αυτό, ή να το πούμε και παρακάτω. Ένα δεύτερο που θέλω να ρωτήσω σε σχέση με αυτό, επίσης από όσο ξέρω, η πρώτη απάντηση που υπήρχε από υπάλληλο ήταν να καλύψετε κάποια κενά σε κάποιο άλλο επαρχιακό νοσοκομείο που δεν έχει προβλήματα COVID, ή έχω λάθος? Που έχει μάλλον ας πούμε προβλήματα, αλλά όχι ίσως τόσο επισημασμένο όχι της Βορείου Ελλάδος. Που τέλος πάντων δεν ήταν δηλαδή δεν θα πήγαινατε εκεί για τη μάχη με τον COVID τόσο όσο για να καλυφθούν οργανικά κενά τελικά. Ναι, εν τέλει το θέμα είναι ότι νομίζω εγώ, εντάξει μπορεί και να κάνω λάθος, αλλά αυτή είναι τουλάχιστον η δική μου εκτίμηση, ότι ο τομέας υγείας είναι ένας τομέας ο οποίος πολλά χρόνια τώρα πάσχει πάρα πολύ.
κουτσά στραβά είτε με τους ειδικευόμενους, είτε με τους επιμελητές, είτε με τους αγροτικούς γιατρούς υπηρεσίες υπαίθρου, όπως θέλετε πείτε το, είτε με τους νοσηλευτές. Όλοι βάζουν λίγο πλάτη και τα πράγματα τσουλάγανε. Άλλου καλύτερα, αλλού χειρότερα. Το θέμα με τον COVID είναι ότι αυτό έδειξε πόσο ανέτοιμοι είμαστε να αντιμετωπίσουμε το κάτι παραπάνω. Εκείνη τη στιγμή δηλαδή που έπρεπε το σύστημα να δώσει κάτι παραπάνω, ήταν ήδη τόσο πολύ στα όρια του και τόσο εξουθενωμένο, που αυτό το κάτι παραπάνω καμιά φορά δεν μπορεί να το δώσει. Γιατί πραγματικά δεν έχει άτομα να επανδρώσουν στα περιφερειακά νοσοκομεία, όπως είναι και τα δικά μας. Δεν έχει αρκετούς νοσηλευτές, δεν έχει γιατρούς. Και επίσης κάτι άλλο, δεν έχει αρκετό υλικό κάποιες φορές. Ακόμα και αν έχει δηλαδή έμψυχο υλικό, μπορεί να μην έχει υλικό για να αντιμετωπίσει την όλη αυτά που χρειάζεται τέλος πάντων για να δουλέψει. Ακριβώς. Να πούμε λοιπόν και την κατάληξη τελικά. Θα πάτε σε νοσοκομείο στη Βόρεια Ελλάδα? Ναι. Εν τέλει μόλις χθες με πήρανε τηλέφωνο και ενημερώθηκα ότι θα χρειαστεί, προχώρησε εν τέλει το πράγμα και έχει μπει σε μια γραμμή και θα πάω για ένα χρονικό διάστημα στο νοσοκομείο της Δράμας. Ακόμα δεν ξέρω πόσο, θα ενημερωθεί τις επόμενες μέρες. Δηλαδή μιλάμε για 15 του Δεκέμβρη, αυτή η ιστορία έχει ξεκινήσει από πότε περίπου? 20 κάτι Νοεμβρίου, τώρα ακριβώς δηλαδή, πόσο, 21, 20. Θα κοντέψει μήνα στην ουσία, όταν πια θα ευοδοθεί αυτή η κατάσταση. Τα πράγματα λίγο. Ναι, και βελτιώνονται. Εντάξει, καλά. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, και αυτό, τέλος πάντων. Δεν είναι μικρό βαθμό, βέβαια, εντάξει. Είπατε και προηγουμένως, βέβαια, ήθελα λιγάκι να μείνουμε σε αυτό. Δηλαδή, συνολικά η δική σας εμπειρία σαν ένας νέος γιατρός, πως τόσο δουλεύετε, νομίζω, αρκετά χρόνια σε νοσοκομιακές μονάδες. Ναι, αλήθεια είναι. Έτσι, πώς ακριβώς, πείτε μας? Από το 2013. Από το 2013 είναι αρκετά χρόνια που πλέον έχετε μια εικόνα του συστήματος υγείας και μιλώντας βεβαίως και με συναδέλφους σας κλπ. Εσείς τι αποκομίζετε? Είπατε βεβαίως δύο λόγια και πριν το λέω πάλι, δεν θέλω να επαναληφθείτε, αλλά γενικά αυτή λοιπόν η περιπέτεια, να το πω έτσι, η παγκόσμια περιπέτεια της δημόσιας υγείας σε ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να τα πούμε αυτά έτσι, πολλά έχουμε πει για αυτή την κατάσταση. Τι σας μένει εσάς από αυτό λοιπόν? Λοιπόν, νομίζω ότι εάν με δύο λόγια πραγματικά πρέπει δύο λόγια να πούμε μόνο για το συγκεκριμένο κομμάτι, νομίζω απλά η όλη κατάσταση με τον COVID δείχνει πόσο εξαιρετικά σημαντικό είναι να υπάρχει δημόσια υγεία. Και όχι μόνο δημόσια με την έννοια αυτής της υγείας που λέμε πάντοτε δημόσιο και δωρεάν, που αυτό είναι αναμφίβολα κάτι το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει και για όλους. Όταν λέμε για όλους, εννοούμε πραγματικά για όλους. Αλλά και πόσο σημαντικό είναι το κράτος να καταλάβει, η πολιτεία μάλλον, να καταλάβει πόσο σημαντικό είναι κάποιες φορές να προλαμβάνεις καταστάσεις και πάντοτε να τις αντιμετωπίζεις. Αυτό το οποίο κάνουμε αυτή τη στιγμή και με το lockdown, αν θέλετε, είναι προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση που μας έφυγε. Ίσως αυτό θα μπορούσε να είναι πολύ πιο εύκολο αν είχαν ληφθεί κάποια μέτρα κάποιους μήνες νωρίτερα, αν είχε επανδρωθεί καλύτερα η δημόσια υγεία, αν είχαν γίνει προσλήψεις προσωπικού τόσο στην Αθήνα, όσο και στη Θεσσαλονίκη, όσο και στα μικρότερα νοσοκομεία, τα οποία έχουν υπομειστεί στη στιγμή αυτή, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα, ένα τεράστιο βάρος ασθενών. Αν είχαν γίνει προσλήψεις, αν είχαμε πάρει αρκετά τεστ, αν είχαν γίνει αρκετά τεστ, αν είχε ενημερωθεί ο κόσμος για το πόσο σημαντικό είναι και να προσέχει και να τεστάρεται, αλλά όχι με αυτά τα σποτάκια στην τηλεόραση, τώρα μάσκα, κάνε ράνε, αυτός. Θέλει ουσιαστική παρέμβαση και να δώσουν στους ανθρώπους να καταλάβουν ότι αυτό είναι για όλους μας. Και ότι δεν απλά κάνουμε κάτι και απλά ρίχνουμε την ευθύνη ξανά πάλι πίσω στον κόσμο, όταν τα μέτρα τα οποία έχουμε πάρει, επειδή είναι χαζά μέτρα, εν τέλει αποτυγχάνουν. Πριν κλείσουμε λιγάκι την συζήτησή μας, δεν ξέρω τώρα βεβαίως και τη γνώμη σας πάνω σε αυτά, αλλά πραγματικά κάνει εντύπωση και επιβεβαιώνει νομίζω αυτά που είπατε. Υπάρχει αυτή, το έχουμε δει όλοι τέλος πάντων, αυτή την πρωτοβουλία του εθελοντισμού, ακόμα και σε παγκόσμιο επίπεδο, με τους Κουβανούς γιατρούς για παράδειγμα. Νομίζω ότι αυτή η εμπειρία που και εσείς μας μεταφέρετε
Θα μου πείτε και τη γνώμη σας. Και η διαφορετικότητα δηλαδή, που εκείνοι κατορθώνουν με όλα τα προβλήματα που έχουν, έτσι, να στέλνουν αποστολές σε όλο τον κόσμο, και εμείς δεν μπορούμε, και για γραφειοκρατικούς ακόμα απλώς λόγους που πάνε και πέρα και την πολιτική, τέλος πάντων, πώς να το πει κανένας, δήλωση του καθενός, να οργανώσουμε ούτε πολύ απλούστερα πράγματα. Έχει, φαντάζομαι, να κάνει και με την όλη αντίληψη που έχει μια πολιτεία και ένα κράτος, πώς να το πει, μια πολιτική αρχή εν τέλει, σε σχέση με τον εθνοτισμό κτλ. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε κι εσείς. Ίσως γι' αυτό εκείνοι το καταφέρνουν και εμείς όχι, παρόλα τα καλύτερα μέσα που έχουμε, εννοώ. Κοιτάξτε, το πιο σωστό και το ιδανικό θα ήταν ο εθελοντισμός να μην χρειάζεται να υπάρχει. Με την έννοια ότι θα έπρεπε το σύστημα να μπορεί να όχι μόνο το δικό μας σύστημα το οποίο βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, αλλά κάθε σύστημα υγείας να μπορεί να βοηθάει τους ανθρώπους και να μπορεί να ανταποκρίνεται στις πιέσεις οι οποίες δέχεται όποιες και αν είναι αυτές. Τώρα, βέβαια, επειδή στην κοινωνία την οποία ζούμε τα πράγματα ποτέ δεν είναι έτσι ιδανικά, εν τέλει φαίνεται ότι ο εθελοντισμός είναι από τα σημαντικότερα, αναδεικνύει τελικά από τα σημαντικότερα πράγματα τα οποία μπορεί να κάνει. Ούτε και αυτά δεν μπορούμε να αξιοποιήσουμε όμως, αυτό θέλω να πω, έτσι όπως είμαστε εμείς δομημένοι τελικά. Έτσι φαίνεται, μα έτσι φαίνεται. Και αυτό φαίνεται όχι μόνο τώρα με την υγειονομική κρίση, αλλά και πριν από λίγα χρόνια όταν είχαμε την προσφυγική κρίση. Που συνεχίζεται βέβαια μέχρι και τώρα, δεν έχει σταματήσει. Που πάλι χρειάζονταν ξανά εθελοντές και πάλι χανόμαστε στις λεπτομέρειες με ποια οργάνωση θα πάει και τι θα κάνει και τι θα ράνει, και εν τέλει κάποιοι κάνουν εθελοντισμό εν τέλει το σπίτι τους. Ναι, και βεβαίως έχουν ακουστεί και πολλά σε αυτό το θέμα, τέλος πάντων. Ήθελα απλά να τελειώσουμε και σαν νέος επιστήμονας αυτή τη στιγμή να σας ρωτήσω. Νομίζω ότι μετράει ακόμη παραπέρα η γνώμη των νέων ανθρώπων πάνω σε αυτά τα πράγματα, που τέλος πάντων αντιμετωπίζουν μια κοινωνία έτσι όπως τη βρίσκουν και πρέπει να την κρίνουν και να την πάνε παραπέρα. Η αίσθηση που εμείς αποκομίζουμε σε αυτή την πανδημία, είδαμε πολλά, τα έχουμε και εμείς εδώ στην εκπομπή συζητήσει και με καλεσμένους και εκφράζοντας τη γνώμη μας. Είδαμε καταρχήν, τώρα πέρα από όλα τα άλλα, δεν είδαμε μάλλον την διεθνή συνεργασία που θα περιμέναμε από την επιστημονική και από την πολιτική κοινότητα σε ένα τέτοιο πανανθρώπινο ζήτημα. Πολλά πράγματα δεν είδαμε, και πολλά πράγματα που είδαμε ακόμα και έγκριτους, ας το πω έτσι, επώνυμους να αλληλοαναιρούνται στις δηλώσεις τους από μια μέρα στην άλλη. Να μην αρχίσω να αναφέρω ονόματα, αλλά ακόμα και από το δικό σας το χώρο προβεβλημένα ονόματα. Τη μια η μάσκα δεν χρειάζεται, την άλλη φοράτε όλοι. Δηλαδή είδαμε πάρα πολλά τέτοια πράγματα που στον κόσμο φέρανε μέχρι και μια, να το πω έτσι, αμφισβήτηση της επιστήμης συνολικά. Εσείς πώς το εισπράτετε αυτό και πώς βλέπετε αυτό να λειτουργεί και πώς θα το έχουμε από εδώ και μπροστά μας δηλαδή? Αλήθεια είναι αυτό που λέτε, και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν νομίζω ότι είναι ελληνικό φαινόμενο, είναι κάτι το οποίο νομίζω συμβαίνει παγκοσμίως αυτή τη στιγμή. Όντως μεγάλο κομμάτι του παγκοσμίως του πληθυσμού είτε είναι σε κάποιο βαθμό αρνητές της όλης κατάστασης, δεν τρέχει και τίποτα, μια γρήπη είναι, δεν βαριέσαι, είτε είναι αρνητές της αντιμετώπισης αυτής της κατάστασης, όπως αμφιβάλλουν τα εμβόλια ή για το ένα ή για το άλλο. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι, αυτό πρέπει να θυμόμαστε τουλάχιστον, ότι πρέπει πρώτα η υγειονομική και στη συνέχεια από πίσω το κράτος να πιστεύουν σε αυτά τα οποία κάνουν και σε αυτά τα οποία λένε. Δηλαδή, όπως ένας παθολόγος πρέπει να πιστεύει ότι η αντιβίωση που θα βοηθήσει αυτόν, τον ασθενή του, έτσι πρέπει και εμείς πρώτα απ' όλα σαν υγειονομικοί να πιστεύουμε ότι αυτό το οποίο κάνουμε, αυτό το εμβόλιο το οποίο θα δώσουμε στους ανθρώπους είναι καλό. Άπαξ και το πιστεύουμε αυτό, και εκεί πρέπει να επικεντρωθεί νομίζω το πρώτο κομμάτι της εκστρατείας, αν θέλετε, αυτής, να ενημερωθούν δηλαδή οι υγειονομικοί. Και στη συνέχεια νομίζω ο κόσμος θα ακολουθήσει. Αν γίνει μια σωστή και συντονισμένη εκστρατεία από την πολιτεία, την καλή και έγκυρη ενημέρωση, και όχι τη μία μέρα λέμε αυτό, την άλλη μέρα λέμε κάτι άλλο. Και αυτό αλήθεια είναι, γιατί αυτό στον κόσμο δημιουργεί ταραχή και περαιτέρω μπέρδεμα και αμφισβήτηση. Και φόβο τελικά. Και φόβο εν τέλει. Νομίζω ότι τα πράγματα δεν είναι και τόσο δύσκολα. Το θέμα είναι ότι πρέπει όμως να γίνει με έναν πολύ συγκεκριμένο και πολύ προσεκτικό τρόπο, ώστε να καταφέρουμε ακόμα και αυτούς που εν τέλει δεν
πιστεύουν να καταλάβουν ότι δεν είναι μόνο για το δικό τους καλό, αλλά και για το συνολικό καλό. Στο οποίο αυτό είναι και για το οποίο πρέπει να μάχεται ο καθένας μας σήμερα. Εγώ θα τολμήσω να πω 2 λόγια που δεν ξέρω αν και εσείς θα τα συνυπογράψετε, θα μου πείτε. Να πω δηλαδή ότι νομίζω μας δίδαξε αυτή η πανδημία ότι εν τέλει η επιστήμη με το συμφέρον, είτε είναι οικονομικό είτε είναι πολιτικό είτε οτιδήποτε άλλο, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Αυτή είναι νομίζω η μια αλήθεια που βγαίνει, δεν ξέρω αν συμφωνείτε σε αυτό. Συμφωνώ στο ότι φαίνεται ότι τουλάχιστον ο ιδιωτικός τομέας της υγείας δεν έχει συνδράμει καθόλου στην αντιμετώπιση της πανδημίας. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δηλαδή, όλο το βάρος έπεσε εν τέλει στο δημόσιο τομέα. Αυτός είναι που έχει λυγίσει. Οι γιατροί του δημόσιου τομέα είναι αυτοί οι οποίοι καθημερινά δίνουν αγώνα και όχι του ιδιωτικού. Και φαίνεται λοιπόν ότι όντως, αν κοιτάμε μόνο το κέρδος στην δημόσια υγεία, είναι το μόνο σίγουρο ότι δεν θα τα καταφέρουμε. Σε αυτό συμφωνώ δηλαδή πλήρως. Ακριβώς. Και νομίζω ότι όντως, όπως το είπατε και εσείς, η δημόσια υγεία είναι τελικά το μόνο αγαθό, είναι η υγεία για όλους, από όλους και για όλους, και αυτή είναι μια σχέση που δεν μπορεί τελικά να καταστρατηγηθεί, γιατί αλλιώς δεν έχουμε μέλλον, νομίζω. Αυτό είναι σίγουρο. Ωραία, να ευχαριστήσω πάρα πολύ κύριε Σπύρο για αυτή τη συνομιλία και για το ότι μοιραστήκατε την εμπειρία σας μαζί μας. Σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο και για την κατάσταση αυτή και γενικότερα, και ελπίζω να βρεθούν ευκαιρίες να ξανασυζητήσουμε σε αυτή τη γενικότερη εμπειρία σας και από εδώ και πώς θα τη δείτε. Πολύ ευχαριστώ. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι.